Λοιπόν, βατ. Πες μας τίποτα, Μίτσο. Έτσι, έτσι. Χορεύουμε. Παναγιώτη. Α, μιλά. Σκηνά του να ρε, πριν καλά τον είχες. Έτσι, έτσι. Α, μπράβο. Πάμε. Παράσταση θέλω ρε φίλε. Έτσι, δείξε μας λίγο. Φτιάξε μας λίγο, έτσι, έτσι. Έτσι, έτσι. Γεωργή, φτιάξε μας κάτι καλό ρε φίλε. Γεωργή, φτιάξε μας κάτι καλό ρε φίλε. Άντε να δούμε. Πρόεδρε, να δούμε τίποτα από σένα.